Καλησπέρα φίλες και φίλοι του μελισσοκομικού καναλιού. Θα κάνουμε ένα βίντεο με υγρή τροφοδοσία σε παραφιάδες που μόλις γεννήσαν οι βασίλισσες, με σιρόπι σε μπουκάλι. Εδώ έχουμε ανοίξει τα μελίσια και έχουμε και το σιροπάκι. Πατάμε το μπουκάλι να κρατήσει τον αέρα και μετά το τοποθετούμε στο μελίσι. Αυτό δεν χύνεται το σιρόπι. Το ίδιο θα κάνουμε και σε αυτό το μπουκάλι. Κρατάμε πατημένο το μπουκάλι για να φύγει ο αέρας και μόλις το αφήσουμε το σιρόπι δεν θα τρέξει. Εκεί. Το ίδιο κάνουμε και σε όλα. Πατάμε το μπουκαλάκι και βάζουμε το σιροπάκι. Το ίδιο κάνουμε και σε αυτά τα μελίσια. Αν σας αρέσει το βίντεο παιδιά, κάντε ένα like και subscribe. Τα μελίσια εδώ είναι έτοιμα. Τους έχουμε βάλει το σιροπάκι για διέγερση και για να κτίσουν τα τελάρα, τα άχτιστα.